νέα Noctua NHD15G2 εκ του Generation 2 είναι μαζί μας και υπόσχεται να συνεχίσει τον θρύλο της πιο γνωστής αερόψυκτρας της αγοράς. Αξίζει τα 150 ευρώ που ζητάει? Τη δοκιμάσαμε με τον Ryzen 5 7600X με ανοιχτό το PBO για να το μάθουμε. Η G2 είναι η δεύτερη γενιά της εμβληματικής Noctua NHD15 με αρκετές ουσιαστικές διαφορές από την πρώτη έκδοση. Έχουμε 8 heat pipes αντί για 6, πιο πυκνά fins, τους νέους ανεμιστήρες NF-α1425RG2 που τους είδαμε και σε ξεχωριστό review στο elbits.gr και βελτιωμένο airflow που προκύπτει χάρη σε όλα τα παραπάνω. Οπότε έχουμε ένα μικρότερο σώμα με μεγαλύτερη επιφάνεια και με αυτόν τον τρόπο μπορεί να ψήξει αποδοτικά μέχρι και φορτία 250W ή περίπου εκεί. Στο τεστ σύστημά μας με τον 7600X και με ενεργό το PBO, ο επεξεργαστής έφτανε εύκολα τους 87 με 88 βαθμούς Κελσίου σε full load. Με λίγα λόγια, οι δυνατότητες της νέας D15 κρατούν τον επεξεργαστή πιο κάτω από το σημείο του throttle και εντυπωσιακά κοντά σε all-in-one υδροψύξεις των 240 mm. Το εξίσου σημαντικό είναι ότι σε μέτριο φορτίο η ψύκτρα είναι σχεδόν αθόρυβη, ενώ σε πλήρες φορτίο θα ακούσετε ένα ελαφρύ γουργούρισμα, ωστόσο παραμένει αρκετά ήσυχη και προσπαθεί να δικαιολογήσει όλο το χρηματικό ποσό που ζητάει. Για ακόμα μεγαλύτερη ησυχία, η χρήση του παρεχόμενου low noise adapter είναι μονόδρομος. Ουσιαστικά, ενσωματώνει μία αντίσταση στο καλώδιο ώστε να μειώσει το αμπεράζ προς τον ανεμιστήρα και με τον ίδιο τρόπο μπορείτε να φτιάξετε και εσείς το δικό σας από ένα απλό καλώδιο ανεμιστήρα, εάν πιάνουν τα χέρια σας. Η Noctua δεν είναι τυχαία. Από την αρχή της το 2005 έως και σήμερα μετρά πολλές σημαντικές κυκλοφορίες και καινοτόμα προϊόντα. Κάποια θα τα δούμε και στο μέλλον. Έτσι έφτιαξε 3 εκδόσεις της D15 με διαφορετικό baseplate για να ικανοποιήσει όλα τα CPU της αγοράς. Το Standard υποστηρίζει όλες τις πλατφόρμες. Το LBC εκ του Low Base Convexity έχει πιο επίπεδη επιφάνεια και κάνει για επεξεργαστές AMD AM4 και AM5. Το HBC εκ του High Base Convexity έχει κύλη επιφάνεια και προορίζεται για επεξεργαστές Intel όπως για το Socket LGA 1700. Σε κάθε περίπτωση και αν δεν θέλετε να ασχοληθείτε παραπάνω, η Standard έκδοση είναι αυτή που προτείνουμε γενικά. Το μεγάλο πλεονέκτημα για όσους κρατάνε τις αερόψυκτρές τους για πολλά χρόνια είναι ότι υπάρχει μεγάλη υποστήριξη ακόμα και πλατφορμών που δεν έχουν κυκλοφορήσει ακόμα. Η εταιρεία στέλνει δωρεάν mounting kits και για νέα sockets ακόμα και χρόνια μετά την αγορά της ψύχτρας. Οπότε έτσι είναι πιο πιθανό να τη μεταφέρετε και στο επόμενο PC σας παρά να αγοράσετε καινούρια στο μέλλον. Συνοψίζοντας, η NHD15G2 έχει επιδόσεις που αγγίζουν αρκετές all-in-one υδροψύξεις. Έρχεται με ένα υπερπλήρες πακέτο παρελκομένων, δυνατότητα ρύθμισης του clearance από τις RAM, 6 χρόνια εγγύηση, customer support που είναι εκεί και υποστήριξη που μπορεί να κρατήσει για όλα τα PC σας στο μέλλον. Τα αρνητικά, η υψηλή τιμή των περίπου 140 με 150 ευρώ τη φέρνει αντιμέτωπη με έντονο ανταγωνισμό, πολλές φορές και από μοντέλα με πολύ χαμηλότερο κόστος, κάτι που περιορίζει σε έναν βαθμό την ελκυστικότητα της ψύκτρας από την αυστριακή εταιρεία. Αυτά. Είμαι ο Λουκάς και είδατε 8bits. Τσεκάρετε και τα υπόλοιπα βίντεό μας και μέχρι το επόμενο να περνάτε καλά.